Καλησπέρα και καλώς ήρθατε πάλι πίσω εδώ στο κανάλι μου Γιωβάνι Ιωάννου. Είμαστε για ακόμη μια φορά εδώ μαζί για ένα βίντεο φωτογραφίας και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα από τα πιο δημοφιλή και συναρπαστικά είδη φωτογραφίας, τη φωτογραφία πορτρέτου. Μπορεί να έχω ξαναμιλήσει στο παρελθόν για την τέχνη που βοηθά να αποτυπώσουμε όχι μόνο την εξωτερική εμφάνιση ενός ανθρώπου αλλά και την ψυχή του. Είτε είστε αρχάριοι είτε πιο έμπειροι φωτογράφοι, σε αυτό το βίντεο πραγματικά θα βρείτε χρήσιμες πληροφορίες και συμβουλές για να βελτιώσετε τις δεξιότητές σας και να δημιουργήσετε εντυπωσιακά πορτρέτα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Λογικά στο παρελθόν έχω ξανακάνει τέτοια βίντεο, αλλά ποτέ δεν είναι αργά να ξανακάνουμε καινούργια να τα θυμόμαστε. Η φωτογραφία πορτρέτου είναι κάτι περισσότερο από το να πατήσεις το κουμπί της κάμερας, να κάνεις ένα κλικ. Είναι μια διαδικασία που απαιτεί δημιουργικότητα, τεχνικές γνώσεις και πάνω απ' όλα σύνδεση με το υποκείμενο. Δηλαδή με το μοντέλο. Πριν από οτιδήποτε άλλο, είναι σημαντικό να κατανοήσετε ότι το πορτρέτο αφηγείται μια ιστορία. Δεν είναι απλά μια εικόνα, είναι η αντανάκλαση ενός ανθρώπου, της προσωπικότητάς του, της διάθεσής του και της στιγμής. Όταν μιλάμε για εξοπλισμό, πολλοί νομίζουν ότι χρειάζονται τον καλύτερο και ακριβότερο εξοπλισμό για να πετύχουν ένα καλό πορτρέτο, αλλά η αλήθεια είναι διαφορετική. Ένας φακός με μεγάλο άνοιγμα διαφράγματος, όπως ένας 50 ή ένας 85 είναι εξαιρετική επιλογή, ακόμα και αν δεν είναι πανάκριβος, δεν χρειάζεται ακριβώς φακός. Η ικανότητά σας να εκμεταλλευτείτε το φως και να κατανοήσετε το βάθος πεδίου παίζει πολύ μεγαλύτερο ρόλο από την τιμή του εξοπλισμού σας. Μην ξεχνάτε ότι ακόμα και ένα smartphone μπορεί να αποδώσει φανταστικά τέλεια πορτρέτα, αν ξέρετε πώς να το χρησιμοποιήσετε σωστά πάντα. Το φως είναι ίσως ο πιο σημαντικός παράγοντας στη φωτογραφία πορτρέτου. Το φυσικό φως, όπως το φως στη χρυσή ώρα, λίγο πριν τη δύση του ήλιου ή λίγο μετά την ανατολή του ήλιου, είναι ιδανικό για παλές, ζεστές φωτογραφίες. Αν προτιμάτε τεχνητό φως, τα softbox ή τα LED φώτα είναι εξαιρετικά εργαλεία για να δημιουργήσετε μαλακές σκιές και να δώσετε όγκο στο πρόσωπο του μοντέλου σας. Η σύνδεση με το άτομο που φωτογραφίζετε είναι ζωτική σημασίας. Μιλήστε μαζί του πριν ξεκινήσετε να φωτογραφίζετε, μάθετε ποιος είναι, τι τον εκφράζει, τι νιώθει άνετα να κάνει μπροστά στην κάμερα. Όσο πιο άνετα νιώσει, τόσο πιο φυσικό θα είναι το αποτέλεσμα. Αν το άτομο δεν είναι μοντέλο, πιθανότατα θα νιώθει αμήχανα. Χαλαρώστε το με μια συζήτηση και δώστε του απλές οδηγίες για να νιώσει αυτοπεποίθηση. Όταν είστε έτοιμοι να τραβήξετε τις φωτογραφίες σας, οι ρυθμίσεις της κάμερας είναι εξαιρετικά σημαντικές για τη φωτογραφία πορτρέτου. Για τη φωτογραφία το διάφραγμα γύρω στο 1,8 έως f4 είναι ιδανικό, γιατί σας επιτρέπει να δημιουργήσετε αυτό το όμορφο θολό φόντο που αναδεικνύει το μοντέλο σας, και η ταχύτητα που πρέπει να χρησιμοποιήσετε στο κλίστρο σας πρέπει να είναι αρκετά γρήγορη, τουλάχιστον 1/125, για να αποφύγετε θολές εικόνες, και το ISO πρέπει να προσαρμόζεται ανάλογα με τις συνθήκες φωτισμού. Και αυτό το κρατάμε συνήθως πολύ χαμηλά για να μην δημιουργήσουμε πολύ θόρυβο. Η σύνθεση είναι αυτό που μπορεί να κάνει τη διαφορά μεταξύ μιας καλής και μιας εξαιρετικής φωτογραφίας. Ο κανόνας των τρίτων είναι ένας εξαιρετικός οδηγός για να ξεκινήσετε, αλλά μην διστάζετε να τον σπάσετε αν το απαιτεί η στιγμή. Πειραματιστείτε με γωνίες λήψης, συμμετρία και γεωμετρικά στοιχεία στο κάνδρο σας. Το φόντο είναι εξίσου σημαντικό. Ένα απλό καθαρό φόντο επιτρέπει στο πρόσωπο να ξεχωρίζει, ενώ ένα φόντο με ενδιαφέροντα στοιχεία μπορεί να προσθέσει περισσότερα στην ιστορία σας. Και να θυμάστε να εξετάζετε πάντα το περιβάλλον που θα φωτογραφίσετε πριν πατήσετε το κουμπί του κλικ. Όταν φωτογραφίζετε πρόσωπα, είναι σημαντικό να κατανοείτε τα χαρακτηριστικά τους. Προσπαθήστε να τονίσετε τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία τους, τα μάτια, το χαμόγελο ή ακόμα και τις ρητίδες που λένε μια ιστορία. Το φως και οι σκιές μπορούν να παίξουν καθοριστικό ρόλο εδώ, μην το ξεχνάτε αυτό. Μία από τις αγαπημένες μου τεχνικές είναι ο φωτισμός Rembrandt. Αυτός ο κλασικός φωτισμός δημιουργεί μια τριγωνική σκιά κάτω από τα μάτια του μοντέλου και δίνει βάθος και δραματικότητα στην φωτογραφία. Είναι εξαιρετικός για να
αναδείξετε την ένταση ή το μυστήριο ενός πορτρέτου. Αν θέλετε να πειραματιστείτε ακόμη περισσότερο, δοκιμάστε να ενσωματώσετε αντικείμενα ή καθρέφτες ή πρίσματα στη σύνθεσή σας. Αυτά μπορούν να σας προσθέσουν ενδιαφέρον και μοναδικότητα στη φωτογραφία σας. Η επεξεργασία είναι το τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό βήμα. Προσαρμόστε τους τόνους του δέρματος, την ισορροπία του φωτός και των σκιών και δώστε την τελική πινελιά στα χρώματα. Προγράμματα όπως το Lightroom ή το Photoshop μπορούν να σας βοηθήσουν να φτάσετε την εικόνα σας στο επόμενο επίπεδο. Και τέλος, θυμηθείτε ότι η φωτογραφία είναι προσωπική υπόθεση. Δημιουργήστε εικόνες που σας εκφράζουν και σας γεμίζουν και μην αφήνετε τη γνώμη των άλλων να περιορίζει τη δημιουργικότητά σας. Αν σας άρεσαν αυτές οι συμβουλές, κάντε ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι μου και μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε και αυτό το βίντεο. Τα λέμε πολύ σύντομα σε επόμενο βίντεο. Γεια σας!